Σήμερα θα έχουμε ένα τρομακτικό βίντεο. Ο Βαγγέλης και το Brainrot στις 3 η ώρα το ξημέρωμα. Ο Βαγγέλης έπαιζε μόνος του το στείλε Brainrot. Ξαφνικά στην οθόνη του εμφανίστηκε ένας παίκτης που δεν είχε όνομα, αλλά ο Βαγγέλης τον πλησίασε. Ο παίκτης δεν κουνιόταν. Τότε εμφανίστηκε ένα μήνυμα. Βαγγέλη, μην άνοιξες την πόρτα από τη βάση σου. Καλό αυτό. Ποιος ξέρει το όνομά μου, είπε ο Βαγγέλης. Ξαφνικά ακούστηκε ένας ήχος από τη βάση. Τάκ, τάκ, τάκ. Η πόρτα άνοιξε μόνη της. Μέσα στεκόταν ένα τεράστιο Brainrot που δεν είχε ξαναδεί. Ποτέ δεν είχε ξαναδεί το Brainrot. Πάνω από το κεφάλι του έγραφε: μην με κλέψεις. Μην με κλέψεις. Ο Βαγγέλης έκανε πίσω. Τότε το Brainrot αρχίνησε να τρέχει κατά πάνω. Ο Βαγγέλης προσπάθησε να βγει από το σερβερ, αλλά δεν μπόρεσε. Προσπάθησε ξανά και ξανά και τότε εμφανίστηκε το τελευταίο μήνυμα. Δεν είσαι πια στο παιχνίδι. Η οθόνη μαύρισε. Λίγα δευτερόλεπτα μετά ξανά. Ο Βαγγέλης ήταν πια στη βάση. Ήταν μέσα ένα σκοτεινό δωμάτιο και λίγα δευτερόλεπτα μετά άνοιξε ξανά. Ήταν μέσα ένα σκοτεινό Brainrot και μπροστά του στεκόταν το Brainrot. Παρακάτω. Πάνω από το κεφάλι του έγραφε: πάνω από το κεφάλι του έγραφε: τώρα είναι η σειρά μου να σε κλέψω. Ο Βαγγέλης τρόμαξε. Πήγε στο σπίτι, έκλεισε τα πάντα από το σπίτι του, τα πάντα, και κλειδώθηκε στο δωμάτιό του και κοιμήθηκε. Και την άλλη μέρα σηκώθηκε και ήταν όλα ένα όνειρο. Πολύ creepy, παιδιά, να ξέρετε. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, like, subscribe, και όποιος θέλει να μπει σε βίντεο σου στείλε Brainrot, σας ξαναλέω, σου στείλε Brainrot, θέλω ονόματα για να μου δείχνετε τις βάσεις σας. Και στους 100 subscribers θέλετε να δείτε τι κάνουμε giveaway. Sorry, δεν μπορώ να το πω καλά, το ξέρω. Μισό να δω. Στους 100 subscribers εγγραμμένους κάνουμε δώρο σε έναν τυχερό από εσάς. Θα δείτε τώρα. Θα δείτε τώρα. Σε έναν τυχερό από εσάς κάνουμε δώρο. Μαντέψτε.
Από εδώ δεν παίρνετε τίποτα. Από εδώ επίσης δεν παίρνετε τίποτα. Από εδώ. Στους 100 subscribers παίρνετε δώρο ένα στους 100 subscribers παίρνετε δώρο το Ketup. Ένας τυχερός που σας ένας. Δεν ξέρω τώρα ποιος δεν είναι τυχερός. Και ναι, guys, έχετε καταφέρεις like και automatic base. Τώρα δεν μπορώ να το. Αν σας άρεσε το βίντεο, ένα like, ένα subscribe και bye.